Οκ, Σταύρο, βάζουμε το χρονόμετρο εδώ πέρα 15 λεπτά. 15 λεπτά, ωραία. Και τώρα θα το τραβήξουμε τα 15 λεπτά. Αυτό για να γίνει ελαστικό το παίρνεις και το τραβάς απάνω. Το τραβάς απάνω έτσι. Και το κάνεις αυτό, το τραβάς απάνω, γιατί πρέπει να ξεχυλώσει. Πρέπει να ξεχυλώσει. Και τώρα έχω βάλει άσπρο αλεύρι, έχω βάλει σικάλεος και κρυθάρι. Έχω βάλει 3 αλεύρια εδώ. Είναι το μισό είναι άσπρο και ένα τέταρτο είναι σικάλεος και ένα τέταρτο ένα τέταρτο είναι κρυθάρι. Γι' αυτό είναι τόσο κολλάει αυτό. Αλλά το ζυμάρι το άσπρο ήταν ενός φίλου μας που έκλεισε το εστιατόριό του και είναι από πίτσα, αυτό φτιάχνει πίτσες και είναι πολύ ελαστικό της πίτσας. Ενώ το αλεύρι που χρησιμοποιώ εγώ που είναι το ψωμιού είναι πιο βαρύ. Είναι κάθε αλεύρι είναι διαφορετικό, δηλαδή τώρα αυτό, επειδή τώρα έχω βάλει 3 αλεύρια και είναι πολύ βαρύ τώρα αυτό, μπορεί να βγει κάπως διαφορετικό από το προηγούμενο αλεύρι. Το κάθε αλεύρι κάνει άλλο πράγμα. Τώρα, μην πατήσεις τίποτα εσύ. Σαύρο, το πιάνεις, το τραβάς. Το μυστικό για να κάνεις μεγάλες φουσκάλες είναι να τραβάς τη ζύμη και να την τεντώνεις. Γιατί όταν τεντώνεις ζύμη κάνει φουσκάλες. Δηλαδή τώρα αυτό εδώ που βλέπεις εδώ κάνει φουσκάλες. Αν το κάνεις με άσπρο, τώρα επειδή αυτό έχει άλλα αλεύρια, δεν κόβεται. Αλλά αν το κάνεις μόνο με άσπρο δεν κόβεται. Τραβιέται κι άλλο. Και το τραβάς. Συνέχεια αυτό πρέπει να το τραβάς τώρα. Έτσι και το διπλώνεις. Τραβάς, διπλώνεις. Τραβάς, διπλώνεις. Τραβάς, διπλώνεις. Τραβάς, διπλώνεις. Α, Τερέζα, πιάσουμε τη σπάτουλα. Πώς να. Τώρα που το κάνω 5 λεπτά έχει αρχίσει και γίνεται πιο ελαστικό. Όσο το κάνει, δηλαδή γίνεται πιο... Το καλό ζυμάρι πρέπει να τραβιέται δηλαδή κάπου εδώ. Όσο πιο πολύ τραβιέται, τόσο πιο καλό δεν είναι. Αυτό εδώ. Γενικά αυτό που έχει τώρα δεν σπάει τώρα αυτό γιατί έχει τη σίκαλη. Τώρα τι θα το κάνω, θα το βάλω, πιάσω τη σπάτουλα, τη σπασμένη σπάτουλα μου δώσεις μωρέ. Θα το πιάσουμε τη σπάτουλα τώρα από εδώ, θα το βάλω μέσα εδώ για κανένα 15 λεπτά. Θα το αφήσω 15 λεπτά μέσα εκεί και μετά και μετά θα το ξανακάνω άλλα 10 λεπτά ζυμώμα. Θα δέσει. Σβήστο τώρα. Βασταύρο, το άφησα καμιά ωρίτσα να δέσει μαζί και μετά θα το κάνω το ίδιο πράγμα πάλι. Το τεντώνεις, είδες που τεντώνει πιο πολύ τώρα. Το ξανατεντώνεις και το διπλώνεις. Το τεντώνεις, το διπλώνεις. Το τεντώνεις, το διπλώνεις. Και αυτό τώρα το κάνεις σαν μπάλα. Κοίτα εδώ. Και όσο το τεντώνεις αυτό τόσο γίνεται πιο ελαστικό. Τάκ. Έτοιμα. Κλείσω τώρα. Ωραία, τώρα το πιάνουμε τη σπάτουλα, μια σπατουλίτσα ό,τι σπάτουλα έχεις. Μαζεύουμε και το βάζουμε πίσω. Εκεί πέρα θα το αφήσω λίγη ώρα να μεγαλώσει διπλό, να διπλασιαστεί. Αυτή είναι σπασμένη σπάτουλα. Το βάλω τάκ. Μια σπατουλίτσα. Ανοξίδωτη είναι αυτή. Τώρα αυτό είναι έτοιμο, θα το αφήσω εκεί πέρα. Είδες, βλέπεις που είναι έτσι σαν μπαλόνι γίνεται. Και αυτό θα κάνει φουσκάλες τώρα. Απλώς επειδή σε αυτό έχει μέσα, έχει σιτάρι, κρυθάρι και πώς το είπα, βρώμη, όχι βρώμη, πώς λέγεται το άλλο, σικάλεος, δεν θα βγει ακριβώς το ίδιο. Αν βάλεις άσπρο, βγαίνει αλλιώς. Τώρα επειδή έχω εγώ 3 αλεύρια θα βγει αλλιώς. Οκ, εντάξει, κλείσω. Ωραία. Αυτό εδώ έχει μέσα 3 συστατικά. Αλεύρι, νερό,
αλάτι και, τα βακτήρια, δηλαδή τη μαγιά, όχι δεν είναι μαγιά, είναι μικρόβια, πώς τα λένε αυτά, όχι μικρόβια, είναι ροζίμι να το πούμε. Ναι. Και όπως το βλέπετε εδώ, πέρα, όταν το χτυπήσεις, το έχω αφήσει μια ώρα εδώ πέρα, έχει φουσκώσει και είναι σαν μπαλόνι. Boom, like a balloon, like a balloon, boom, boom.